Λοιπόν. Καλωστά μου. Είσαι έτοιμος? Λαμπρούκο. Στέλλα. Με το 1, με το 2, με το 3 έφυγες. Πάμε. Ωραία. 1. Στέλλα, τι κάνει ρε? Τι θερίο είναι αυτό ρε? Θα μπλεχτείς την πέρτα. 3. Τι κάνει ρε, τι θερίο αυτό? 4. Τι φύγε, στο μπαλόνι πήγαινε. 5. Αγόρι μου. Δώσε, μη σταματάς. 6. Όχι, ξανά. Γρήγορα. Πάμε. Δώσε. 6. Τελευταίο, πάμε, Στέλλα. Τελευταίο, πάμε. Με το κεφάλι. Όχι, πάμε, σήκω το. Πάμε, τελευταίο. Έλα, το 7ο. Έλα. Με τα αυτιά. Όχι, πάμε. Μπορείς. Σήκω. Ξύλο που έγινε να πέσει. Μπορείς. Αμός σου λέω. Πάμε. Είσαι θηρίο. Πάμε με τα αυτιά. Με τα δόντια. Όχι. Συγγνώμη που γελάω. Πάμε, ζει. Στέλλα, πάμε, έλα χειροκρότημα. Πάμε μαζί. Έχει δώσει τεράστια προσπάθεια. Θα το ολοκληρώσουμε. Ένα τελευταίο για τη Στέλλα. Πάμε. Έλα, κουράστηκα εγώ ρε. Λάμπρος. Θα πατήσει. Μετά. Κοίταξε, γενικά έλατε μαζί. Ξέρετε ότι μ' άρεσε να κοροϊδεύω. Αλλά αυτή η προσπάθεια αξίζει τριπλό χειροκρότημα. Λοιπόν, αδερφέ, ξέρεις ότι εγώ ένα πράγμα ξέρω να κάνω καλά, να κορδεύω τον κόσμο. Τώρα μπορώ να το κάνω βέβαια γιατί τερμάτισε στα 400 δευτερόλεπτα. Δεν πειράζει. Έλα τώρα, είναι κρίμα το παιδί, σταματήστε. Λοιπόν, πολλά συγχαρητήρια. Κοίταξε να δεις. Έρχομαι από ένα χώρο που η γυμναστική είναι φιλοσοφία ζωής. Και αν θέλω να περάσω κάτι στα νέα παιδιά είναι να γυμνάζεστε γιατί θα καταντήσετε έτσι. Αν θέλετε να γίνετε έτσι, θέλει διατροφή, θέλει γυμναστική. Λοιπόν, έλα, σοβαρευτούμε. Λοιπόν, Στέλλα. Δεν θέλουμε να το δούμε καθόλου. Ξέρουμε ότι είναι 2 λεπτά φεύγα. Κάτσε. Στέλλα, περίμενε. Κάτσε ρε πουλάκι μου. Περίμενε. Ηρέμησε. Θα τα δούμε όλα. Είχες πει 55. Είχες πει 55. Για να δούμε ο Λάμπρος τι χρόνο έκανε. Λάμπρο, για να δούμε. 55 είχε πει το κορίτσι σου. 72. 72 θα ήταν καλά. 72 θα ήταν καλά. 107!